τα στοιχεία τα οποία μας παρουσίασε, είναι ένα ξεκίνημα για μια άλλη λογική, για μια άλλη προσέγγιση στο τεράστιο ζήτημα της διαχείρισης των απορριμμάτων και εδώ ειδικά για το θέμα των οργανικών απορριμμάτων. Βεβαίως πρέπει να ξέρουμε όλοι ότι η διαχείριση των οργανικών απορριμμάτων σε οικιακό επίπεδο είναι σταγόνα στον ωκεανό μπροστά στο σύνολο των τεράστιων ποσοτήτων που παράγουν στη μισή μας, κυρίως εξαιτίας της παρουσίας 4 εκατομμυρίων επισκεπτών. Αλλά θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό να μπούμε στη λογική. Και το πιο ενδιαφέρον θα είναι να μπούμε στη λογική τα νέα παιδιά, να βάλουμε στη λογική τα νέα παιδιά και να ξανααποκτήσουν μία χαμένη σχέση με τη φύση. Το να μπορούν τα παιδιά να εξοικειωθούν με την ιδέα να πιάσουν στα χέρια τους το χώμα, όσο και αν φαίνεται περίεργο, είναι κάτι το οποίο είναι πολύ σημαντικό για τα επόμενα βήματα. Να βρεθεί μέσα στη φύση, να πιάσει τα κλαδιά, να πιάσει τα φύλλα, να μεταφέρει τα οικιακά οργανικά στο χώρο εναπόθεσης, να πιάσει το χώμα. Εγώ είδα την κόρη σας χωρίς προστασία στα χέρια της, να πιάνει το χώμα και να πιάνει το φυτό. Ξέρετε πόσα παιδιά το επιχειρούν σήμερα αυτό? Ούτε το 5%. Ούτε το 5% έχει πιάσει στο χέρι του χώμα ποτέ. Πολλοί δε περισσότερο δεν έχουν σχέση και με τα φυτά. Δεν αναγνωρίζουν ποιο είναι αυτό το φυτό, τι είναι αυτό το φυτό. Δεν γνωρίζουν τα φύλλα, δεν γνωρίζουν να κατατάξουν τα φυτά στις κατηγορίες. Έχει αποκοπεί η σχέση του ανθρώπου, του νέου παιδιού, από το φυσικό του περιβάλλον. Συνεπώς, θεωρώ ότι αυτή η προσέγγιση και τα κίνητρα που δίνονται της δημιουργικής συμμετοχής στην προσπάθεια να μειώσουμε τον όγκο των απορριμμάτων και να αξιοποιήσουμε το προϊόν που παράγεται από αυτή τη διαδικασία, δηλαδή το κομπόστ, είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί αλλάζει τη σχέση του νέου ανθρώπου με το περιβάλλον στο οποίο ζει, αλλάζει τη σχέση του ανθρώπου με το γενικότερο πρόβλημα της προστασίας της φύσης και της διαχείρισης των απορριμμάτων. Από αυτή την άποψη, ανεξάρτητα από το πόσο ή αποτέλεσμα στην πράξη, πόσο μεγάλο ή μικρό θα είναι το αποτέλεσμα στην πράξη, είναι μια αρχή η οποία μπορεί να έχει συνέχεια και να αποδώσει αποτελέσματα θεαματικά στο μέλλον. Εδώ επίσης έχουμε στην Κέρκυρα την ιδιαιτερότητα, διαχειριζόμαστε οργανικά απορρίμματα σε τεράστιες ποσότητες. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τις ποσότητες που έχουμε να διαχειριστούμε κάθε βράδυ από τα εστιατόρια, από τα καταστήματα εστίασης. Τεράστιους όμως. Και τα μεγέθη τα κάνουν. Τεράστιους όμως. Και αυτοί πρέπει να φύγουν σε χρόνο ρεκόρ από τα χέρια σας. Και να πάνε από το χώρο εναπόθεσης στη μονάδα μεταφόρτωσης και από τη μεταφόρτωση να περάσουν απέναντι και να πάνε στα δοκτάσια της εργασίας και να διαχωρίσουν. Δεν είναι τόσο απλή η διαδικασία όσο το φαντάζεται κανείς θεωρητικά το να μπορέσουν αυτές οι εγκαταστάσεις, αυτά τα καταστήματα εστίασης να κάνουν διαχωρισμό στην υγεία. Είναι πάρα πολύ δύσκολη υπόθεση. Σε οικιακό επίπεδο τα πράγματα είναι πιο απλά. Εάν μπούμε σε αυτή τη λογική, μπορούμε να έχουμε αποτέλεσμα. Αλλά στο σύνολο της διαχείρισης των απορριμμάτων αυτό θα είναι ένα πολύ.